Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη νέο επεισόδιο Hell's Burgers. Σήμερα αναζητούμε το επόμενο burger του μήνα. Τι καλό μας έχεις ετοιμάσει, Doris? Σεφ, έχω ετοιμάσει ένα μπέργκερ veggie wedgie lettuce. Ναι. Αηδία. Ρε τι τρώμε. Μα να σας εξηγήσω. Πάψε ρατατουί. Ξανά πλασματάκι. Πάρ' το πως είναι και εξαφανίσου. Μα τι έκανα. Για πες εσύ, Γαργαντούα, τι μας έχεις ετοιμάσει? Ποιο είναι το hero ingredient? Cheetos Flaming Hot. Ναι, αλλά με τσιτώνεις εμένα τώρα. Άσε να σου το δείξω καλύτερα.